ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Υπερίο και μαζί μου σήμερα έχω την Dafni για να κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο συνδυασμό Bachata Sensual. Πάμε να το δούμε. 5, 6, 7 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 και 5 και 7, 8 και 1, 2, 3, 4. Πάμε να το αναλύσουμε εύκολα και γρήγορα. Λοιπόν, 6, 7, καβαλέρι, ξεκινάμε βασικό, στροφή ντάμας, 5, 6, σταματάω την ντάμα μου και την παίρνω αριστερά μαζί μου. Κλείνω. Ωραία, την πάω δεξιά, αριστερά, ανοίγω το πόδι, το κρατάω ανοιχτό πριν κλείσει, την πιέζω ένα φορά προς τα πάνω, κάνω χώρο το δεξιό μου χέρι να περάσει από κάτω, 7, 8, κλείνω. Από εδώ περνάω σε μια στροφή. Πάτημα, πάτημα, 3, 4. Κατευθείαν τα χεράκια, 5, 6, 7, 8 και πριν ολοκληρώσω το κύκλο πάνω, θέλω να έχω αλλάξει τις λαβές μου για να ξανακατεβάσω το χέρι της σταθερά στο 1, 2, 3, 4, κλείνουμε πάλι. Και πάτημα μύτη, 7, 8. Άλλη μια φορά από αυτή την κατεύθυνση. 5, 6, 7 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και δεξιά. Αριστερά, ελέγχω από κάτω, περνάει η ντάμα μου, κλείνω. 1, 2, 3, χεράκι. 5, 6, 7, μένω. 1, αργά, αργά και πάτημα μύτη βασικό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buscando un beso que me sepa París, una figura como obra de arte y labios que puedan levantar mi sonrisa caída, una mirada que me ayude a olvidarte, una diosa de Atenas, una reina del Cairo, algo que endulce el sabor de lo amargo, como aquel beso que me diste en París, una aventura que me ayude a olvidarte, olvidarte, Juro que ya perdí la cuenta de kilómetros viajados. No existe un mapa con mi localización desde Toledo a Buenos Aires y las viñas de Santiago. Aún no he logrado encontrar un color que devuelva vida como aurora boreales. Hoy me toca explorar. Αυτός ήταν λοιπόν ο συνδυασμός μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, να το κάνετε εξάσκηση. Οποιαδήποτε απορία έχετε μπορείτε να γράψετε από κάτω κάποιο comment ή να μου στείλετε ένα μήνυμα στο Facebook ή στο Instagram και να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.